Γεια σας, σήμερα θα παίξουμε το Five Nights at Candy's. Όσοι δεν το ξέρουν, είναι σαν το Five Nights at Freddy's. Ας αρχίσουμε. Και αυτό και το όνομα του είναι γάμα ζήτα. Και το δικό μου, κυρίες και κύριοι, είναι... Γάμα Β. Σου είπα, εγώ θα το λέω το όνομα μου, ρε, να μην σου πω τίποτα κάνω το. Τέλος πάντων, σήμερα θα παίξουμε το Five Nights at Candy's. Τι είπα. Που είναι ένα τρομακτικό παιχνίδι. Ναι, όχι και πολύ. Όχι και πολύ. Στην τρίτη νύχτα θα είναι κάπως το δύσκολο. Βλέπουνε, ναι. One. New message. Hello? Hello? Hi? Junior manager here. Άτι. You're the new security guard, right? Από ό,τι βλέπετε, αυτά εδώ πέρα είναι τα τέρατα. Finally have someone Τα φρικιά δηλαδή. Εδώ είναι η Monkey. we had to like The Monkey Monster. Εδώ αυτό δεν το ξέρω. Μοιάζει με το Spectra από το Five Nights at Freddy's στο 3. now we have more energy to be here during the day. Και σαν το 4. Γιατί... Here from now on. You may have heard about the place called Freddy Fazbear's. Εγώ μιλάω μια χαρά. Καλά. Yeah, they got shut down. Λοιπόν, I don't know why though. όσοι βαρέθηκαν. Like Taxbot or such, you know. I never really liked that place. Ωραία. Always had a bad feeling about it. Πιο δραματικό. Σταμάτα. Anyway, Πιο δραματικό. really well. Σταμάτα. The staff are really nice. Όπως We το make sure όνομά to μου. help each other out on everything. Like Λοιπόν, when we close late in the evening. μετά θα κάνουμε και τη δεύτερη νύχτα. Για χάρη σας, για να τα δείτε όλα τα Five Nights at Candy's. Υποσχόμαστε ότι θα τα περάσουμε όλες τις νύχτες. Με την πρώτη ρε. Εγώ την πρώτη και τη δεύτερη την περνώ με την πρώτη. Την τρίτη, δύο φορές, εντάξει. Και εγώ την πρώτη και τη δεύτερη. Και εγώ την πρώτη την πέρασα με την πρώτη. Τη δεύτερη δεν ήθελε γιατί φοβόταν. Καλά, δεν πειράζει. Δεν φαίνομαι. Παράψε το φως. Ανάβεις το φως. Ωραία. Τουλάχιστον. Ωραία, ελπίζω να φαινόμαι. Να σε φτιάξω ρε το πίσω. Εντάξει, εντάξει. Ο Γιάννης δεν ξέρει. Ο γάμα ζήτα δεν ξέρει τι κάνει. Πλάκα είχα. Ξέρω και μια χαρά, μπορώ να περάσω τις νύχτες μόνος. Αλήθεια. Ναι ρε, Εσύ χέζεσαι. όχι μόνο στην τρίτη λίγο. Όπως λέει και ο 2J. Το άλλο να το παίζεις, άλλο να το βλέπεις. Αυτό νομίζω ότι δεν το έχει πει ποτέ. Το είχε πει ρε. Εντάξει, αφού το λες εσύ, εντάξει. Λοιπόν, μου το άρχισε ήδη να χαραμίζεται η ενέργεια. Δεν θα το συνεχίσουμε με την κάμερα. Κατά τη aim. Ναι, και δηλαδή για να σας πω την αλήθεια, παιδιά, το Five Nights at Candy's έχει σχέση με το Five Nights το κανονικό, με το πρώτο, το δεύτερο, Όχι το 3, το ενέργεια. 4, το 5 και το 6. Νάτι. Και αυτό πέρα για τις πόρτες. Υπάρχει και μια μπροστινή, αν είδατε. Κατά φωνή. Εγώ την έκλεισα. Ναι. Δεν το σκάνε, δεν να φύγουνε. Καλά κάνουν. Μπράβο τους. Ναι, που στην 11, που στην 11 που είναι σαν το τέρας, που είναι σαν το Spectra, το Five Nights at Freddy's το 3, που... Ναι, που έρχεται στην κάμερα 5, σπάει το τζάμι και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα και χάνεις το παιχνίδι. Game over. Στην κάμερα 11. Αυτός είναι σαν το Spectra. Είναι λίγο τρομακτικός, μην το βλέπετε έτσι. Ναι, και μετά, όταν βλέπετε ότι έχει φύγει από τη θέση του, μα ποτέ μην προσπαθήσετε να το βάλετε στην κάμερα 5. Απλά βγάλτε την και πηγαίνετε στη μέση και πατήστε αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι. Ζούμε λίγο, Γιώργο. Γάμα β. Πατάς αυτό εδώ πέρα το κουμπάκι και ασταλαβίστα και μετά δεν μπορεί να κάνει τίποτα ο ηλίθιος. Από ό,τι έχω δει δεν έχει φύγει κανείς. Μη μου... Για βάλα αυτή την αρχή. Εγώ δεν χρειάζεται, θα δούμε τα μάτια τους να λαμπυρίζουν. Είδατε. Ακόμα εκεί είναι. Άμα είχαν φύγει θα λαμπυρίζαν τα μάτια τους. Μόνο αυτού δεν λαμπυρίζουν και ενός που μοιάζει με το Fox από το Five Nights at Freddy's. Μόναχα είναι μπλε και είναι λύκος. Μόναχα δεν τρέχει. Και μια κουκουβάγια που βγαίνει από αυτό την πόρτα, από μια από τις δύο πόρτες. Είναι μια μαϊμού εδώ πέρα αντί για το Foxy. Δεν πειράζει.
Δηλαδή αλλάξανε εντελώς χαρακτήρες από το Five Nights. Ο μόνο που άφησαν ήταν το Foxy που μοιάζει αρκετά και την κουρτίνα. Απλά δεν είναι μοβ. Και τώρα θέλουμε να δούμε λίγο τα μάτια τους. Πού είναι ρε μαλάκα? Λάθος τα βλέπει. Να τα βλέπετε αυτά τα δύο είναι. Πρέπει να τα πάρω. Ορίστε να τα. Ξεζήμανε να τα ανάψουμε το flash fest να το δουν. Πού πήγε και ο Πούστης? Νάτος, ο Καραμήτρος. Μην ασχετέ, μόνο ο Κίντι και ο Κάντι βγαίνουν στην πρώτη νύχτα. Μετά βγαίνει και η Μάνκι. Μετά βγαίνει στην τρίτη και αυτός εδώ ο Πούστης. Βγαίνει και η Κουκουβάλια. Βγαίνει και ο Μοβλή. Βγαίνει και ο Μπλε Λύκος. Και μας παίζουν τα αρχίδια. Έτσι κι Γιάννη δεν σε τραβούσα. Κρίμα, ναι. Σκέφτομαι στο τέλος όταν τερματίσουμε το 5 Nights at Candy's. Σκέφτομαι σκέφτομαι μετά να αποκαλύψουμε ποιοι είμαστε. Γιατί ακόμα φοράμε μάσκες. Εγώ λέω όχι ακόμα. Εγώ λέω στο τέλος, μόλις το τερματίσουμε ρε φίλε. Όχι. Κρίμα, ό,τι κρίμα. Μπορεί να μην κάνουμε ότι όλες τις δείκτες σήμερα, αλλά δεν πειράζει. Θα τις ξανακάνουμε. Και μετά σας παίξουμε το Candy στο... άμα υπάρχει το 2. Πώς τις έφυγε. Νάτος. Μην ασχείτε, δεν σπάει το τζάμι, μόνο αυτός μπορεί. Μόνο αυτός που είναι μπουρτσορές. Get your bitch. Στις τουαλέτες πει. Ο Sting τι σημαίνει? Α, ναι, τραγούδι, Sing. Τραγούδι νομίζω, όχι. Πού είναι Κίντι? Πού είναι ρε? Ρε. Κοίτα στην κάμερα, Ανάτη. Εντάξει. Shit. Κλείστη. Surprised. 4-1, καλά τα πάμε. Να και εκείνοι μας έχουν πρίξει τα άρη. Η Μάνκη στον κόσμο της. Όλοι στον κόσμο τους. Στον κόσμο τους. Πού πήγε ο Κάντης? Το ζευγαράκι του Αγίου Βαλεντίνου. Έλα, άνοιξε την πόρτα. Ανοίγουμε γιατί μετά θα αρχίσει να χαραμίζεται η ενέργεια και δεν θα μπορούμε. Κανονικά στην πρώτη νύχτα ο Κάντι θα έπρεπε. Γιάννη. Γάμου το. Τι? Γάμα ζήτα, συγγνώμη. Κανονικά στην πρώτη νύχτα ο Κάντι θα πρέπει να είναι στην κάμερα. Θα πρέπει να είναι στη θέση του. Δηλαδή στην κάμερα 1 θα πρέπει να ήταν. Λάθος. Μα έτσι δεν είναι στην πρώτη νύχτα. Όχι, φεύγει κι αυτός. Η Κίντι πήγε. Σαν καλό κοριτσάκι. Ευχαριστούμε Κίντι. Να και ο Κάντι, να και το ζευγάρι. Εντάξει, να το. Πως πάντα στην κάμερα 12 πάει αυτή. Πάντα εκεί πάει, θέλει να μας τρομάξει. Οπα. Πουτις! Εκεί είσαι εδώ. Πουτις! Πουτις! Σαν τα φάκα. Πού ρε μάλακε, θα κλάσουμε μέντες σήμερα. Για με τι ώρα, καλά έχουμε ώρα ακόμα. Θα ξενυχτήσουμε, το βλέπω. Πόσο ήταν η ώρα? 5. 5M. Θα πρέπει να θα πάρει 5 το λέει, αλλά εντάξει. Ναι. Κοντεύουμε, θα την τερματίσουμε. Θα να είναι. Να το ρολόι. Να το. Για με γρήγορα, μην εμφανιστεί κανένας. Ο ηλιόλιθος. Nope. Oh my god. Μήπως βγει και μαϊμού, συγγνώμη. Στη δεύτερη νύχτα αυτό βγαίνει. Όχι έτσι απλά, μήπως. Γιατί μπορεί άμα